Τουτούκι μου, τουτουκάκι μου, πηγή μου. Αγόρι μου. Τουτούκας μου. Τουτούκας μου. Τουτούκας μου. Τουτούκας μου. Τι όμορφος που είσαι. Τι όμορφο παιδί που είσαι. Ναι, αγόρι μου. Για πες μας λοιπόν, τι παιδί ήταν αυτό σήμερα που το εξετάσαμε. Ήταν το καλύτερο παιδί. Το καλύτερο, το πιο ήσυχο. Και έφεγε και τα μπισκοτάκια του. Και είναι και πολύ χαλάρος. Όμορφος. Όμορφος. Θα καθόμαστε. Κάτσε να του βγάλω τσίμπλο. Όπου. Αγόρι μου, όμορφο. Αγόρι μου, παιδί μου. Μουσική. Ναι. Κάνει λίγο το φτάνει.